Ο κύριος Δημήτρης Μεγαγιάννης θα είναι μαζί μας αμέσως τώρα μέσω Skype, σύμβουλος σταδιοδρομίας και επαγγελματικού προσανατολισμού. Τον καλησπερίζω, τον ευχαριστώ πολύ. Γεια σας, τι κάνετε? Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Βρήκα πάρα πολύ ενδιαφέρον ένα σημείωμά σας, μια ανάρτηση που είχατε κάνει για την διαχείριση της καριέρας. Ο τίτλος ήταν «Αγκαλιάζοντας το άγνωστο». Και το βρήκα πολύ ενδιαφέρον γιατί δεν είχα ξανασυναντήσει κάτι παρόμοιο. Δηλαδή, πτυχές που υπάρχουν στην καριέρα ενός ανθρώπου που συνήθως τις προσπερνούμε αδιάφοροι. Θέλετε να το κουβεντιάσουμε λίγο? Ναι, βεβαίως. Κοιτάξτε να δείτε, ζούμε σε μια... άκουγα και την εκπομπή σας προηγουμένως, ζούμε σε μια πραγματικότητα βέβαιη. Τα πράγματα αλλάζουν και αλλάζουν πάρα πολύ γρήγορα. Αυτά που συμβαίνουν στην Αμερική με τον DeepSeek και αυτές τις μέρες, ξέρω εγώ, και όλα αυτά, είναι πραγματικότητες τις οποίες πριν από λίγο καιρό δεν τις ξέραμε, δεν μπορούσαμε να τις φανταστούμε, και είναι πράγματα τα οποία συμβαίνουν τυχαία ή μάλλον τα αντιλαμβανόμαστε ως τυχαία. Το θέμα είναι πώς εμείς αντιδρούμε σε αυτό το τυχαίο. Σαν άνθρωποι, σαν επαγγελματίες, που θέλουμε να προχωρήσουμε στην καριέρα μας και στην ζωή μας, και πολύ περισσότερο για τα νέα παιδιά, τα οποία αυτή τη στιγμή θέλουν να δώσουν εξετάσεις, να μπουν στο πανεπιστήμιο. Να το μεταφράσω λίγο για να προκαλέσω την απάντησή σας. Δηλαδή, είμαι εργαζόμενος σε μια εταιρεία, ξαφνικά προκύπτει μια καινούργια τεχνολογία, η οποία ξαφνικά η εταιρεία αποφασίζει να την υιοθετήσει, και εγώ καλούμαι να διαχειριστώ κάτι που δεν το περίμενα. Ήρθε ξαφνικά από το πουθενά. Ναι. Τι πρέπει να κάνω επομένως αυτό? Θα πρέπει καταρχήν δεν μπορώ να το πάρω ως τυχαίο. Δηλαδή ένα γεγονός το οποίο είναι στην τύχη. Η τύχη υπάρχει, αλλά δεν είναι η μοίρα μου αυτή. Έτσι. Επομένως θα πρέπει να φύγω από το μοιραίο και να συνδέσω το τυχαίο με το μοιραίο. Η τυχαιότητα, αυτό δηλαδή που λέω στο άρθρο μου, και προέρχεται από ερευνητές, δεν είναι δικές μου εφευρέσεις. Είναι ο συνδυασμός του τυχαίου και της κατάστασης. Επομένως, προσπαθώ να προσαρμοστώ στην κατάσταση, προσπαθώ να εκπαιδευτώ, ετοιμάζομαι γι' αυτό. Δεν είμαι δηλαδή έρμεο των καταστάσεων και αυτό που θα μου προκύψει, αλλά έχω ετοιμαστεί από πριν, έχω κάνει τις ερευνές μου, έχω εκπαιδευτεί πάνω στα εργαλεία, τα οποία εργαλεία υπάρχουν πάρα πολύ διαδεδομένα πλέον στο διαδίκτυο. Οπότε λέτε ότι ουσιαστικά πρέπει να έχουμε αυτιά και μάτια ανοιχτά. Να βλέπουμε πίσω από κλειστές πόρτες. Έτσι ακριβώς, να έχουμε μάτια ανοιχτά, αλλά και να προσαρμοζόμαστε συνεχώς. Μου έκανε εντύπωση από τις επισημάνσεις που κάνατε, είναι η περιέργεια, πρέπει να είμαστε περίεργοι, είναι σημαντικό να είμαστε περίεργοι, να είμαστε ευέλικτοι, αισιόδοξοι, επίμονοι και τολμηροί. Να το καταλάβουμε όλα αυτά. Το τολμηροί είναι να αναλαμβάνουμε ρίσκο. Έτσι, να μπορούμε να αναλάβουμε ρίσκο. Μεγαλύτερο ρίσκο ίσως στις μέρες μας είναι η μη ανάληψη ρίσκου. Τώρα πρέπει να είμαστε περίεργοι, δηλαδή να αναζητούμε ευκαιρίες ώστε να μπορέσουμε να εξελιχθούμε. Να είμαστε επίμονοι. Δεν πρέπει αυτό το πράγμα να μας... Από τη μία στιγμή στην άλλη δεν θα έρθει η κατάσταση, δεν θα εξομαλυνθεί, ούτε θα φτάσουμε στην επιτυχία από τη μία στιγμή στην άλλη. Επομένως, χρειάζεται επιμονή, όχι μόνο υπομονή. Να είμαστε ευέλικτοι, να μπορούμε να προσαρμοστούμε στις καινούργιες καταστάσεις και τα καινούργια δεδομένα. Άκουγα πριν την κυρία Λαζαρίδου. Αυτό λέει για την αγροτική οικονομία, για τους ανθρώπους οι οποίοι είναι στην αγροτική ζωή. Αυτό είναι. Η ευελιξία τους οδηγεί στις καινούργιες, να αντιμετωπίσουν τις καταστάσεις και στις καινούργιες καλλιέργειες. Και φυσικά να είμαστε αισιόδοξοι. Αν η αισιοδοξία μας λείψει, τότε νομίζω ότι δεν έχουμε καμία τύχη. Κάπου, αν θυμάμαι καλά, λέτε ότι πρέπει να κάνουμε χρήση, την αβεβαιότητα να την κάνουμε ευκαιρία. Δηλαδή να μπορούμε να δούμε και
και να εκμεταλλευτούμε κάτι το οποίο μπορεί να μοιάζει λίγο αβέβαιο, αλλά ενδεχομένως να κρύβει μια μεγάλη ευκαιρία. Βέβαια. Αυτό είναι και το δεδομένο. Αυτό είναι και αυτό που πρέπει να αναζητούμε. Παράδειγμα, ένας άνθρωπος χάνει τη δουλειά του, έτσι, γιατί οι καινούργιες τεχνολογίες ήρθανε και τον πετάξαν έξω. Μέσα από αυτή την κατάσταση στην οποία βρίσκεται και χάνει τη δουλειά, υπάρχουν ευκαιρίες οι οποίες μπορεί να παρουσιαστούν μπροστά του. Ναι. Πώς μπορεί να τις εκμεταλλευτεί όλες αυτές? Αναπτύσσοντας το δίκτυό του. Ναι. Ένα είναι αυτό. Αν δηλαδή δεν προστρέξει στο ήδη υπάρχουν δίκτυο και αν το ίδιο δίκτυο δεν το κάνει μεγαλύτερο, δεν θα βρει ποτέ δουλειά. Ένα δεύτερο είναι να μπορέσει να δει τις καταστάσεις για το πού πάει το μέλλον. Έτσι. Επομένως να μπορέσει να εκπαιδευτεί πάνω σε αυτό. Ναι. Αυτές είναι η προσαρμοστικότητα που χρειάζεται κάποιος για να μπορέσει να ανταπεξέλθει στις νέες απαιτήσεις. Ναι. Ξεκινήσαμε την κουβέντα με το πώς η τυχεότητα θα επηρεάζει τη ζωή σου. Μπορώ να επηρεάσω την τυχεότητα, όχι τη ζωή μου, να προκαλέσω την τυχεότητα υπέρ μου? Ναι, μπορώ να προκαλέσω την τυχεότητα υπέρ μου αν είμαι ανοιχτός στις προκλήσεις. Ναι. Ναι. Έτσι. Ναι. Να έχω υπομονή, όλα αυτά δηλαδή που χρειάζονται για την τυχεότητα, όλες αυτές οι δεξιότητες, με αυτόν τον τρόπο θα επηρεάσω την κατάσταση να είναι υπέρ μου, όποια και αν είναι το βραχυπρόθεσμο αποτέλεσμα. Και αυτό που θεωρώ ότι προέκυψε ως τυχεότητα και μοιάζει ευκαιρία, ο κίνδυνος να είναι μια παγίδα ή να πάρω ένα λάθος δρόμο. Πάντοτε υπάρχει αυτό, γι' αυτό και λέμε τόλμη. Ανάληψη ρίσκου. Που σημαίνει μικρά βήματα, σημαίνει προσεκτική προσέγγιση. Ναι, εφαρμόζουμε αυτό που λέμε την smart τοποθέτηση στόχων. Ναι. Έτσι. Οι στόχοι μου θα πρέπει να είναι smart και η θεωρία της τυχεότητας λέει ότι οι στόχοι θα πρέπει να είναι smarter, δηλαδή να μην είναι μόνο συγκεκριμένοι, μετρήσιμοι κτλ, αλλά να είναι και αξιολογήσιμοι και να μπορώ δηλαδή να μπορέσουν να υπάρχει εξέλιξη πάνω σε αυτούς, αλλά να μπορέσουν να είναι και αναθεωρήσιμοι. Δηλαδή οτιδήποτε μου συμβεί να μπορώ να τους αλλάζω έτσι ώστε να έρθω στο αποτέλεσμα που θέλω. Η πορεία δεν είναι ευθεία, η πορεία έχει βράχια, μπορεί να χρειαστεί να κάνεις και παρακάμψεις. Ναι, ναι. Ωραία, είναι μια μεγάλη κουβέντα. Αν ποτέ σας φέρει ο δρόμος, θα ήταν καλό να την κάνουμε από κοντά και να δώσουμε περισσότερο. Το θεωρώ πολύ προκλητικό σαν θέμα και ίσως να το εξηγήσουμε και λίγο περισσότερο. Οπότε να το αφήσουμε για να το ανοίξουμε λίγο περισσότερο από κοντά όταν θα τα καταφέρετε. Βεβαίως. Ευχαριστώ. Ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Για μένα. Να είστε καλά, κύριε Μεγαγιάννη. Να είστε καλά.